Λοιπόν, ο Λαμπύρης έχει βγει εκτός αγωνιστικού χώρου, μπήκε στη θέση του ο Παναγιώτης Κωνσταντόπουλος. Παπαδάκος τώρα θα ανέβει με την μπάλα, ο Παπαδάκος ανοίγει δεξιά για τον Κωνσταντόπουλο. Λογικά θα έχουμε κάρτα μετά από το μόλις ολοκληρωθεί η φάση. Ο Γρηγορόπουλος, Παπαδάκος, δεν υπάρχει φάουλ. Ο Βρέτας. Μαθαίου. Θα κλέψει ο Νίτσο. Δείχνει την μπλόκαρε ο Στάγκος. Κλέβουν οι παίκτες της Λαμίας. Ο Βρέτας θέλει να μπει στην περιοχή. Κρατάει, θα κοπεί από το Μέτσε. Επιμένει, βγάζει τώρα ο Κωνσταντόπουλος εκεί που ο Γρηγορόπουλος τελικά θα κερδίσει. Ο Νίτσο, ο οποίος την παλιά κερδίσει με τη σειρά από τον Μαθαίο. Ο Μαθαίο θέλει να βγάλει από την περιοχή του. Σκόνδρας, Κωνσταντόπουλος, ξανά Σκόνδρας. Ορφανός. Μέτσε. Παπαδάκος. Μαλλιά για τον Νίτσο στην περιοχή. Νίτσο. Θα γυρίσει για τον Κοκκίνη. Ο Κοκκίνης θα κάνει και ένα σούτ. Την μπάλα κοντράρει. Θα βγάλει ο Τρόμπουλος πάνω στον Μέτσε. Ο Μέτσε θέλει να περάσει για τον Γρηγορόπουλο. Τελικά οι παίκτες της Λαμίας θα απομακρύνουν ακόμη περισσότερο εκεί που ο Ορφανός διώχνει σε ένα σημείο που βρίσκεται μόνο ο Λάπας. Μέτσε, λάθη και από τις δύο ομάδες στα τελευταία 2 λεπτά. Ορφανός του Σαμαντά. 30 λεπτά στην επανάληψη, 75 λεπτό αν προτιμάτε, παραμένει το 0-1. Θέλει να αλλάξει παιχνίδι Μέτσε για τον Κακάμι. Ο Κακάμις θα βρει τον Κωνσταντόπουλο. Έχουμε χέρι από τον Μαθαίο και φάουλ για την ομάδα των Τρικάλων. Την προσπάθεια του Βρέτα για τον Μαθαίο. Ο Μαθαίο θα χάσει από τον Κωνσταντόπουλο. Κακάμις στον Νίτσο. Σταματάζει δεξιά για τον Κωνσταντόπουλο. Ο Κωνσταντόπουλος θα κάνει τη σέντρα, η μπάλα θα φτάσει εκεί που ελέγχει εύκολα ο Στάγκος. Ελεύθερο από τον Στάγκο. Ο Κωνσταντόπουλος, μια βαθιά παλιά για τον Κακάμι, είναι δυνατή η παλιά του. Μπλοκάρει εύκολα ο Στάγκος το 43 του δευτέρου ημιχρόνου. Ο Σουλιώτης τώρα προσπάθησε να πάρει μια κεφαλιά.